έχοντας κάνει μια πολύ μικρή εισαγωγή στο εξοπλιστικό του κομμάτι και στο θέμα του τεχνικού, των καλαμιών, των μηχανισμών, της αρμαδοσιάς, των δολωμάτων, έχουμε να σας παρουσιάσουμε ένα ψάρεμα που κάναμε σε μια λίμνη της Υπήρου και συγκεκριμένα στο Μέτσοβο. Φτάνοντας στη λίμνη του Μετσόβου, αφού βρήκαμε και τους υπόλοιπους συνεργάτες του περιοδικού μας, κατασκηνώσαμε για 2 ημέρες και χρησιμοποιήσαμε την τεχνική του carp fishing για να προσπαθήσουμε να πιάσουμε τους κυπρίνους. Επιλέξαμε το σημείο που θα καθίσουμε, ψάξαμε το μέρος περιμετρικά για να δούμε τα κανάλια, να δούμε τους κόλπους που σχηματίζονται, να δούμε τα ρεύματα, πώς μετακινούνται τα ψάρια τη φορά του ανέμου και επιλέξαμε σε ένα σημείο που ήταν κομβικό, που ήταν δηλαδή η ένωση 2 κόλπων, όπου περνούσε ένα λεπτό κανάλι λίμνης και νερό από μέσα. Πιθανολογούσαμε ότι από εκεί θα είναι το πέρασμα των ψαριών για να κατευθυνθούν στα διάφορα μέρη της λίμνης. Κατεβαίνοντας τη λίμνη, ξεκινήσαμε να στείνουμε τον εξοπλισμό μας. Ξεκινήσαμε πρώτα από τις βάσεις rod pod, που είναι κάποιοι τρίποδες, ειδικοί τρίποδες, ώστε τα καλάμια να βρίσκονται ή σε θετική ή σε αρνητική γωνία με τη λίμνη. Στήσαμε τα καλάμια και ξεκινήσαμε να ψάχνουμε τον τόπο. Ξεκινήσαμε πρώτα να ψάχνουμε τη λίμνη με κάποια μολύβια, χωρίς αρμαδοσιές, χωρίς τίποτα. Αναγκαστήκαμε να σύρουμε τα μολύβια διαδοχικά σε διάφορα σημεία της λίμνης, καλύπτοντας κάποιες περιοχές σαν βεντάλια, διαδοχικά κάνοντας βολές και τραβώντας σιγά σιγά τα βαρύδια, για να δούμε τυχόν αποχές, να δούμε τα κανάλια, τυχόν σκαλώματα που θα πρέπει να αποφύγουμε στο ψάρεμά μας, ώστε να μην χάσουμε κάποιον μεγάλο κυπρίνο που θα καταφέρει να αγκιστρωθεί. Και επιπλέον, αυτά τα σημεία μετά τα μαρκάραμε. Χρησιμοποιήσαμε κάποιους φελούς ειδικούς, ανυψώσαμε τους φελούς πάνω από τα καλάμια και αυτές τις περιοχές ξεκινήσαμε να τις μαλαγρώνουμε. Τα δολώματα που χρησιμοποίησαμε όλοι σαν παρέα ήταν τα boilies. Εφοδιασμένοι με 1 κιλό δολώματος ο καθένας, επιλέξαμε τα κατάλληλα σημεία που είχαμε βρει με τα μολύβια, τα μαλαγρώσαμε και ξεκινήσαμε το ψάρεμα. Φτάνοντας λοιπόν σε αυτές τις περιοχές, κάναμε τις βολές με τα καλάμια, προσπαθήσαμε να καλύψουμε κοντινές και μακρινές αποστάσεις για να έχουμε και εναλλακτικές λύσεις στο πέρασμα των ψαριών. Μπορεί δηλαδή κάποιος κυπρίνος να περνούσε αρκετά μακριά από εμάς, μπορεί κάποιος κυπρίνος να ερχόταν πιο κοντά. Να καλύψουμε όλα αυτά τα σημεία για να καλύψουμε όλες τις φυσικές διόδους της λίμνης. Έχουμε φτάσει εδώ πέρα στη λίμνη, στις πηγές του ΑΟ. Είμαστε παρέα με το Θάνο, ένα φίλο από την Κοζάνη, ο οποίος θα μας πει λίγα πράγματα για τη λίμνη, για τα ψάρια που περιέχει και γενικά για την κατάσταση που επικρατεί στο ψάρεμα των γλυκών νερών στην Ελλάδα. Θάνο, καλώς όρισες. Θα ήθελα να μας πεις κάποια πραγματάκια, το βλέπω ότι τσιμπάει και είναι μια ευχάριστη στιγμή αυτό ακριβώς τώρα. Θα ήθελα να μας πεις 2-3 πραγματάκια για τη λίμνη, τι ψάρια περιέχει και τις συνθήκες εδώ πέρα που ψαρεύουμε. Η λίμνη αυτή πρέπει να το φράγμα, δηλαδή δημιουργήθηκε περίπου στο 92 νομίζουμε, δεν είμαστε σίγουροι γι' αυτό, 92-93 πρέπει να παίζει αυτό. Ψάρια ρίχτηκαν από το νομό Ιωαννίνων το 94. Είχε γίνει πλουτισμός δηλαδή. Ναι. Και τα ψάρια που περιέχονται στη λίμνη είναι τα μύρο-καρπ, οι καθρέφτες που λέμε, τα στρόγγυλα, το common δεν υπάρχει, το μακρύ το ψάρι που βρίσκεται σε άλλες λίμνες όπως εμάς, στον Αλιάκμανα και όλες αυτές τις άλλες λίμνες. Ναι. Και πιστεύω ότι υπάρχουν μεγάλες ολομοπέστροφες πάνω από 15 κιλά, 10-15 κιλά, οξύριχνοι ξεπερνάνε τα 50 κιλά, 60 κιλά. Μάλιστα. Και τα ψάρια
τουλάχιστον αυτά που είδαμε ψάρια μέχρι 17, 16, 300, 17, 300 σε Κυπρίνο. Ποσότητες υπερβολικές πιστεύω ότι είναι τη χαλάνε τη λίμνη. Το τάισμα πρέπει να γίνεται με σωστό μπιλάκι και κατά την ώρα του ψαρέματος καλύτερα να πετάς 10, 20, 30, 40 υπάρχει μια συνεχόμενη ποσότητα που θα δουλεύει στο ψάρι. Να γίνεται αυτό, παρά να άρχισε μέσα να ταΐζεις 10 και 15 και 20 κιλά. Αυτό είναι καταστροφή για τη λίμνη και το λέω ότι είναι καταστροφή και πρέπει να το καταλάβουμε πολύ αυτό το πράγμα. Έχουμε δει πάντως πολλά τέτοια παραδείγματα, δηλαδή πολύ όμορφες λίμνες της Ελλάδας να καταστρέφονται από τα υπερτροφικά μαλαγρώματα. Το θέμα είναι κυρίως κατά τη γνώμη μου ότι ο καθένας πηγαίνει με μια πολύ μεγάλη ποσότητα από μπύλες και δεν έχει τη γνώση που θα μαλαγρώσει, ποια σημεία θα ταΐσει, να ψάξει να βρει τα περάσματα από τα ψάρια. Με συνέπεια είναι και να λιγοστεύουν συνέχεια τα αλλιεύματα, αλλά και κυρίως να μην γίνεται σωστή διαχείριση των ειδών. Άλλο ένα θέμα που θα ήθελα να θίξουμε είναι ότι σχεδόν κανένας δεν απελευθερώνει τα ψάρια. Ακριβώς, αυτό είναι ακόμα ένα πρόβλημα εδώ στην Ελλάδα. Λιγοστεύουν τα ψάρια, παίρνονται πολλά ψάρια, θα μπορούσαν δηλαδή όλοι να αφήνουν τα ψάρια, γιατί αυτό το ψάρεμα είναι προς το ψάρεμα είναι αθλητικό, δηλαδή είναι το σπορ που θέλει ο καθένας να κάνει. Βέβαια. Οι πρώτες τσιμπιές δεν άρχισαν να έρθουν. Το πρώτο ψάρι, αφού με αρκετή δυσκολία βγήκε έξω στην ακτή, αποχιάστηκε από την παρέα, προσέχθηκε κατάλληλα ώστε να μην τραυματιστεί, για να έχουμε τη δυνατότητα να το απελευθερώσουμε, όπως κάνουμε με όλα τα ψάρια των γλυκών νερών που πιάνουμε. Το ψάρι αυτό που πιάστηκε ήταν της τάξης των 6 κιλών. Μην φανταστείτε βέβαια ότι πρόκειται για κάποιο μεγάλο ψάρι. Όταν ο Κυπρίνος και από δικές μας εμπειρίες αλλά και άλλων ψαράδων που έχουμε αποκομίσει μέχρι τώρα, ξέρουμε ότι φτάνει τα 30 κιλά. Αυτό το ψάρι είναι σχετικού μικρού μεγέθους. Φανταστείτε λοιπόν τι συγκινήσεις έχουμε να αποκομίσουμε από το καθαρό aimo carp fishing όταν έχουμε τη δυνατότητα να αναμετρηθούμε ένα ψάρι τόσο μεγάλο, των 30 κιλών. Με το συνεχόμενο μαλάγρωμα και τις προσεκτικές κινήσεις μας, προσέχοντας βέβαια να τοποθετούμε τα δολώματα πάντα στο ίδιο και στο σωστό σημείο που έχουμε επιλέξει, καταφέραμε μέσα σε μισή μέρα να συγκεντρώνουμε πολλά ψάρια. Μικρού μεγέθους, μεγαλύτερου μεγέθους. Όλα τα ψάρια βέβαια απελευθερώθηκαν στο τέλος του ψαρέματος, όπως συνηθίζεται με όλα τα ψαρέματα των γλυκών νερών, και είχαμε τη δυνατότητα να αποκομίσουμε εμπειρίες και από αυτό το ψάρεμα, από την τεχνική που χρησιμοποιούμε, αλλά κυρίως να δούμε τις δυνατότητες της συγκεκριμένης λίμνης και του ψαρέματος το οποίο πραγματοποιήσαμε.